Come all of you good workers, good news to you I'll tell, of how the good old Union has come in here to dwell. Which side are you on? Which side are you on? My daddy was a miner and I'm a miner's son, and I'll stick with the Union till every battle's won. Which side are you on? Which side are you on? They say in Harlan County there are no neutrals there. You'll either be a Union man or a thug for J.H. Blair. Which side are you on? Which side are you on? Oh, workers, can you stand it? Oh, tell me how you can. Will you be a lousy scab or will you be a man? Which side are you on? Which side are you on? Don't scab for the bosses, don't listen to their lies. Us poor folks haven't got a chance unless we organize. Which side are you on? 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 Dog on Air, 3η 3 Ιουνίου, 2 εβδομάδες μετά από τις εκλογές και 1 εβδομάδα πριν από την επέτειο του Μαύρου στην ΕΡΤ. Συνεχίζουμε εδώ στο δεύτερο πρόγραμμα να επιμένουμε επαναστατικά, πολιτικά, με ένα πραγματικά ανατρεπτικό ιστορικό ντοκιμαντέρ με πλούσιο αρχαιακό υλικό και πολύ ενδιαφέρουσες μαρτυρίες. Μιλάω για το ντοκιμαντέρ «Ταξισυνειδησία» του Κώστα του Βάκα, τον οποίο έχω εδώ δίπλα μου. Κώστα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ενός πολύ σημαντικού σκηνοθέτη που είναι δίπλα μας από την πρώτη μέρα που έπεσε το Μαύρο στην ΕΡΤ και εξακολουθεί να είναι και πνευματικά και ψυχικά και με την παρουσία του και με τις ταινίες του που μας έχει δώσει και τις παίζουμε στο πρόγραμμά μας. Πάμε να ακούσουμε το τρέιλερ και επιστρέφουμε. Το κυρίαρχο στερεότυπο γύρω από την ελληνοαμερικανική ιστορία είναι αυτό το οποίο συνοψίζεται στην ελληνοαμερικανική επιτυχία. Οπότε κάθε αφήγηση η οποία έχει μια εναλλακτική οπτική, και αυτή η έρευνα στηρίχθηκε ακριβώς σε μια εναλλακτική αφήγηση της ελληνοαμερικανικής ιστορίας, βρίσκεται και βρισκόταν πάντα αντιμέτωπη με μια καχυποψία, η οποία συνοψίζεται στην αίσθηση ότι αυτή η ιστορία δεν υπάρχει. Έλληνες κομμουνιστές στην Αμερική αποκλείεται. My daddy was a miner and I'm a miner's son, and I'll stick with the Union till every battle's won. Which side are you on? Which side are you on? They say in Harlan County there are no neutrals there. You'll either be a Union man or a thug for J.H. Blair. Which side are you on? Which side are you on? Oh, workers, can you stand it? Oh, tell me how you can. Will you be a lousy scab or will you be a man? Which side are you on? Which side are you on? Με ποια πλευρά είσαι, αυτό σημαίνει ο τίτλος του τραγουδιού που ακούσαμε, Which Side Are You On, από την ταινία, και θα το ακούσουμε και στην πορεία σε 3 διαφορετικές εκδοχές. Είμαστε λοιπόν στην εποχή της μαζικής μετανάστευσης στις Ηνωμένες Πολιτείες έως τα χρόνια του μακαρθισμού, όπου έχουμε μια ιστορία συλλογικών αγώνων, ριζοσπαστικών ιδεών, συναρπαστικών διαδρομών και ξεχασμένων παραδόσεων που διαπλέκεται με τις εποχές της Αναστάτωσης, τα κοινωνικά και πολιτικά κινήματα, τις διώξεις και τις συλλογικές απογοητεύσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες.
στις αρχές του 20ου αιώνα και φτάνουμε ως το 50, την εποχή των μακαρθικών διώξεων. Φτάνουμε βέβαια και στην εποχή του New Deal. Νομίζω, Κώστα, ότι ο λόγος τώρα πια είναι δικός σου. Ναι, πιάσαμε μια ιστορία των συνειδητοποιημένων, ας πούμε, Ελλήνων εκεί πέρα. Αυτών δηλαδή που στην πράξη καταλάβανε πού ανήκουν, ποια είναι τα συμφέροντά τους, σε ποια πλευρά πρέπει να ανήκουν και διαλέξανε την πλευρά αυτή. Γι' αυτό και η λέξη ταξισυνειδησία, όπως εξηγείται και στην ταινία, είναι μια ελληνοαμερικάνικη λέξη που εμείς το λέμε ταξική συνείδηση βέβαια. Δεν ήταν όλοι οι εργάτες συνειδητοποιημένοι. Πολλοί από αυτούς καν δεν θέλανε να λέγονται ότι είναι εργάτες. Δεν το ξέρανε ότι είναι εργάτες. Νομίζανε ότι πάνε στην Αμερική και εκεί θα θησαυρίσουν. Και πέσανε στα γνωστά προβλήματα της εκμετάλλευσης, της άγριας εκμετάλλευσης που αρχίζει από τις αρχές του περασμένου αιώνα και περιγράφεται λίγο στην αρχή της ταινίας η σφαγή του Λάντλου που έχει μείνει στην ιστορία, με τη δολοφονία τόσων αθώων, δηλαδή ανθρώπων εκεί πέρα εργατών και με τις οικογένειές τους μαζί, επιδρομή της εθνοβρουράς κλπ. Και εκεί όπου επικεφαλής από την ελληνική πλευρά ήταν ο Λούις Τίκας, ένας Έλληνας από την Κρήτη που πήγε εκεί πέρα, ο οποίος βεβαίως δεν είχε και αυτός καμιά ταξική συνείδηση από την πατρίδα του. Νέο παιδί ήτανε, μάλιστα το όνειρό του ήταν να γίνει και αστυνομικός στην Αμερική, είχε κάνει και τα χαρτιά του, βρήκε δουλειά εκεί πέρα και επειδή ήταν και καλό στη γλώσσα, μίλαγε αρκετά καλά τα αγγλικά, μπήκε επικεφαλής να μπορεί να συνεννοούνται με τους υπόλοιπους εργάτες κλπ. Και τον έπνιγε το δίκαιο βέβαια, έβλεπε που πάνε τα πράγματα, την άγρια εκμετάλλευση του Ροκφέλερ που ήταν στο συγκεκριμένο ορυχείο που ανήκε εκεί η περιοχή και με τα γνωστά αποτελέσματα που έχει μείνει η σφαγή του Λάντλου, όπως σας είπα και πριν, και φέτος μάλιστα συμπληρώνονται και 100 χρόνια από τη δολοφονία του, το 2014. Ωραία σύμπτωση. Άρα η ύπαρξη των μεταναστών και κυρίως δηλαδή αυτού του μεγάλου κομματιού των Ελλήνων που ήταν παντού, έτσι, σε όλες τις πόλεις, στο Σικάγο, στη Βοστόνη, ήταν πολύ σημαντικός για την ανάπτυξη του αριστερού εργατικού κομμουνιστικού κόμματος της Αμερικής. Σε κάποια φάση κιόλας μέσα στο ντοκιμαντέρ γίνεται και ειδική αναφορά όπου ενώνονται κιόλας οι Έλληνες με τους Εβραίους και υπάρχει έτσι ένα δυνατό μπλοκ, ας πούμε. Ναι, δεν είναι ότι ενώνονται με τους Εβραίους μόνο, οι Έλληνες ενώνονται με όλους τους μεταναστευτικές. Κάποια στιγμή συνειδητοποιούν εκεί πέρα το εργατικό κίνημα ότι πια δεν έχει σημασία από που έρχεσαι σαν εργάτης και λοιπά και θέλεις να παλέψεις για τα δίκαια της τάξης σου. Πρέπει να παλέψεις για τα δίκαια της τάξης στην οποία ανήκεις τώρα, και αυτή η τάξη είναι αμερικάνικη. Πια πρέπει να προσαρμοστείς στην Αμερική, εκεί ζεις, από εκεί, δηλαδή εκεί δουλεύεις, οπότε εκεί πρέπει να αγωνιστείς και στην πατρίδα σου ας αγωνιστούν οι πατριώτες σου. Οπότε υπάρχει και αυτή η αντίθεση που σιγά σιγά κατανοούν κάποιοι, όχι όλοι οι Έλληνες, γιατί μέχρι τότε υπήρχε το σκεπτικό ότι να δουλεύουμε σε μια ελληνική επιχείρηση, το αφεντικό είναι Έλληνας, άρα έχουμε κοινά συμφέροντα επειδή είναι Έλληνας. Ξαφνικά και κυρίως το πιο προχωρημένο συνδικαλιστικό ένωση συνδικαλιστική ήταν στους γουνεργάτες, το Local 70, όπου εκεί πια ήταν πολύ προχωρημένοι και είπανε κάποια στιγμή ότι δεν έχει σχέση τι είναι το αφεντικό. Εμείς δεν έχουμε κανένα κοινό συμφέρον με το αφεντικό, αν είναι Έλληνας ή οτιδήποτε. Εμείς έχουμε κοινά συμφέροντα με τους Εβραίους, με οτιδήποτε που είναι εργάτες στο ίδιο εργοστάσιο. Με αυτούς έχουμε τα κοινά συμφέροντα και όχι με το αφεντικό, ασχετά αν είναι Έλληνας ή οτιδήποτε άλλο.
Here's to you, Nicola and Bart. Τα ακούσαμε από την Joan Baez. Είναι μέσα από την ταινία και αναφέρεται στον Σίκο και Βαντσέτη. Σάκο και Βαντσέτη, ναι. Τους δύο Ιταλούς αναρχικούς, οι οποίοι συνελήφθησαν, καταδικάστηκαν σε θάνατο και εκτελέστηκαν στην Αμερική, χωρίς ποτέ να έχει αποδειχτεί βέβαια η ενοχή τους, με πλαστές καταγγελίες κλπ. Όπου είχε ξεσηκωθεί τότε όλος ο κόσμος και ειδικά στην Αμερική, με διαδηλώσεις που δείχνουμε και στην ταινία εκατοντάδων χιλιάδων, κυρίως στο Σικάγο που έγινε και η εκτέλεση, από όλους τους προοδευτικούς ανθρώπους. Δηλαδή εκεί δεν έχει σημασία επειδή ήταν αναρχικοί, ήταν οι κομμουνιστές, ήταν οι τροσκιστές, ήταν οι σοσιαλιστές, ήταν οι πάντες που είχαν, τέλος πάντων, βλέπανε αυτή την άδικη καταδίκη μόνο και μόνο για τις πολιτικές τους θέσεις και τους αγώνες τους. Ήταν ενωμένοι λοιπόν όλοι μπροστά στο κοινό, στον κοινό εχθρό που ήταν τα αφεντικά, και επίσης πολύ μεγάλο ρόλο έπαιξε και η μόρφωση και τα βιβλία σε αυτή την ιστορία. Θα έρθουμε αργότερα, γιατί θέλω να γυρίσουμε πίσω στην ταξισυνειδησία και στο δίπολο του αισθήματος και της συνείδησης, που το μεν αίσθημα απεικονίζει τον κόσμο της πατρίδας, της θρησκείας, της εκμετάλλευσης του εργάτη, και η συνείδηση απεικονίζει τον κόσμο της συνείδησης, κυρίως της ταξικής και της αυτογνωσίας του ποιος είμαι. Ναι, ακριβώς. Κάποια πράγματα όπως η θρησκεία, η παράδοση, δηλαδή η κοινότητα κλπ. Προσπαθούν στο όνομα του πατριωτισμού, ότι είμαστε πατριώτες όλοι μαζί, έχουμε συμφέροντα κλπ. Να προσανατολίσουν τον εργαζόμενο για να τον εκμεταλλευτούν καλύτερα. Κάποιοι από αυτούς ξεφεύγουν και αποκτούν αυτό που λέμε ταξική συνείδηση, δηλαδή βλέπουν ότι το συμφέρον τους ποιο είναι, βλέπουν ότι είναι δούλοι στην ουσία, τους εκμεταλλεύονται την εργατική τους δύναμη για κάποια συμφέροντα άλλων, να κερδίσουν κάποιοι σε βάρος τους. Αυτή λοιπόν την ταξική συνείδηση που πολύ έτσι ωραία την είπανε ταξική συνειδησία, παρουσιάζει και αναλύει η ταινία σε όλη την πορεία αυτή των χρόνων από τις αρχές του αιώνα μέχρι και δυστυχώς την εγκατάλειξή της, που ήταν και με το καρότο και με το βούρδουλα, δηλαδή και με το δίνοντας σε κάποιους κάποια προνόμια που νομίσαν ότι ξεφύγαμε από τη δουλεία, αλλά και με το βούρδουλα σε όσους δεν θέλανε, με μαζικές απελάσεις και εξορίες που ζήσανε όλοι αυτοί οι άνθρωποι, ιδίως οι επικεφαλείς των συνδικάτων κλπ. Στις ανατολικές χώρες διαλέξανε τουλάχιστον, όπως μας είπε ο Γιάννης ο Μπαχάρας, ένας από αυτούς που παρουσιάζει και στην ταινία, τον παρουσιάζουμε, τουλάχιστον τον αφήσανε να διαλέξει που θα πάει, γιατί θέλανε στην αρχή να του στείλουν στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα σημαίνει Μακρόνισσος, εξορία, δολοφονία κλπ. Τουλάχιστον πήγανε πάρα πολύ στην Πολωνία, κάποιοι άλλοι στη Τσεχοσλοβακία και γενικά σκορπίσανε. Ισπανία. Ναι, όχι, η Ισπανία είναι άλλη ιστορία. Ναι, πήγανε για να βοηθήσουν στο μέτωπο. Είναι άλλη ιστορία. Εκεί είναι οι διεθνείς ταξιαρχίες που πηγαίνουν από όλο τον κόσμο, οι δημοκρατικοί άνθρωποι, οι προοδευτικοί, για να πολεμήσουν στο πλευρό των δημοκρατών κατά του φασισμού. Το αναφέρουμε και αυτό στην ταινία, γιατί πάρα πολλοί Αμερικάνοι και Ελληνοαμερικάνοι πήγανε και πολεμήσανε. Έχουμε μια συγκλονιστική μαρτυρία ενός Πάπας, λέγεται το όνομά του. Τη βρήκαμε από το συνδικάτο που ανήκε, μαγνητοσκοπημένη ολόκληρη το ιστορικό που παρουσίαζε, και το βάλαμε στην ταινία. Τον ίδιο δεν το δείχνουμε, γιατί ο ίδιος είχε πεθάνει προπολού, και μας εξηγεί, λέει πολλά πράγματα αυτός, και για βέβαια την οργάνωση των μεταναστών στην Αμερική με τους συλλόγους τους πολιτιστικούς, να τους πούμε έτσι τώρα, που είχαν κυρίως το Σπάρτακο, που
υπήρχε στη Νέα Υόρκη, αλλά και σε όλες τις μεγάλες πόλεις, σε πάρα πολλές στην Αμερική, όπου μαζευόταν και συζητούσαν κυρίως πολιτικά, πολιτισμικά, διαβάζανε πάρα πολύ και όλα αυτά τα θέματα, και μας μιλάει για την εμπειρία του, γιατί είχε πάει ο αδερφός του στην Ισπανία για να πολεμήσει κλπ. Και πήγε και αυτός για να τον βρει, δεν τον πρόλαβε. Όταν πήγε εκεί, ο αδερφός του είχε σκοτωθεί στο πόλεμο. Και παρουσιάζουμε και όλο αυτό την άγνωστη πλευρά, πως μια ταξιαρχία αμερικανική υπήρχε που συμμετείχε στο πόλεμο των δημοκρατών κατά του φασισμού στην Ισπανία. Συγγνώμη. Guns and lives were cheap in Colorado, and coal was king in 1910. And in the deepest coal mine's darkest shadow, there was no justice for the working men. Miners died in cave-ins and explosions because the safety laws were not applied. For profit mattered more than the lives of all the poor, and every day another miner died. And the coal was black, and the blood was red, and miners that dared organize always wound up dead. And in those days of anger, a man of peace arose, and words were the weapons that Louis Tikas chose. In Walsenburg, in Ludlow, and in Sopris, and 30 other towns, they joined the cause. Louis brought them hope when all was hopeless, and he said the owner must obey the laws. The miners went on strike in 1913, and shootings left both guards and workers dead. And Louis' voice was heard, he told both sides these words: lay down the guns and talk instead. And the snow was white, and the blood was red, that the miners and their wives and their little children bled. And the owner took their homes, and they lived in tents in rows, and words were the weapons that Louis Tikas chose. The winter passed and still the mines were striking, and the shooting and the killing had not ceased. Louis couldn't stop them all from fighting, so the National Guard was called to keep the peace. The National Guard arrived with their machine guns, and they cracked a rifle over Louis' head. And they shot him till he died, but they still weren't satisfied, till they filled his lifeless body up with lead. And the sky was blue, and the blood was red, and the National Guard left Louis and 24 others dead. Now he's on a hillside where the purgatory flows, and words were the weapons that Louis Tikas chose. Mourn with me, my sisters and my brothers, for a leader lying silent in the grave, a man who spent his whole life serving others, and in the end his life is what he gave. Yeah, Louis' life was always lived for others, and in the end his life is what he gave. Doc On Air, στο μικρόφωνο η Ντέπη Βρετού, στον ήχο Χρήστος Σιδηρόπουλος, μέτρ του ήχου, φροντίζει για τα πάντα, και δίπλα μας ο Κώστας ο Βάκας που μιλάμε για το ντοκιμαντέρ του Ταξισυνειδησία. Μόλις ακούσαμε το τραγούδι για τον Λούις Τίκας, είπες πριν για αυτόν. Ναι, να ξαναπούμε ότι φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από το θάνατό του, τη δολοφονία του, μάλλον την άγρια. Θέλω να πω για ένα προσωπικό έτσι
στοιχείο, βλέποντας το μνημείο που είναι στη μνήμη του που έχει αφιερωθεί και είναι πρώτος ο Λουίς Τίκας και από κάτω τα ονόματα των πεσόντων. Από κάτω είναι ακριβώς μια οικογένεια Ιταλών. Ο άντρας 37 χρονών, η γυναίκα του 36 και τα δύο τους παιδιά συγκινούμε 7 και 4 χρονών, που έχουν το όνομα επίθετο Κώστα, που είναι το όνομα της γυναίκας μου. Και λέω, κοίταξε κάποια συγγένεια που είναι Ιταλίδα, και λέω μήπως έχετε κάποια ζήτα, δεν θέλει ψάξιμο να το δούμε, το είδα μετά αυτό. Αυτό είναι κάτι έτσι. Ναι, ο Λουίς Τίκας είναι μια μορφή. Στη Βοστόνη είναι το μνήμα. Όχι, όχι, στο Κολοράντο. Εκεί που έγινε η σφαγή κλπ. Εκεί. Έτσι είναι, οι επαναστάσεις έχουν αυτά τα μελανά σημεία και αν δεν χυθεί αίμα, τουλάχιστον παλιά δεν αλλάζαν τα πράγματα, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται. Εγώ θα ήθελα να σταθούμε πάρα πολύ στο κομμάτι του συνδικαλισμού και των κινημάτων, τα οποία είδαμε ότι έπαιξαν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Το είπαμε και πριν στην ανάπτυξη του εργατικού κινήματος. Και επειδή εμείς τώρα είμαστε έτσι σε μια παρόμοια κατάσταση, σε μια αυτοδιαχειριζόμενη δημόσια τηλεόραση, όπου θα έπρεπε να πούμε ότι το κομμάτι του συνδικαλισμού έχει παίξει το ρόλο του, έχει βοηθήσει αρκετά, λειτουργεί ως ένας πόλος έλξης και συνεργασίας για ό,τι έχει γίνει, εντάξει, με τα λάθη του, με όλα, λογικό είναι, πάντα το γίνονται λάθη στον πόλεμο και ειδικά από τους αρχηγούς, αλλά έχω κρατήσει και μια ατάκα που λέει η φοβερή ιστορικός η Αμερικανίδα για τους γουναράδες και το συνδικάτο, ότι οι άνθρωποι τότε εμπιστεύονταν πάρα πολύ την ηγεσία του συνδικάτου και δεν υπήρχε ούτε ένας εργαζόμενος που να μην είναι υπέρ των συνδικάτων. Πράγμα το οποίο έτσι εμάς εδώ στη σύγχρονη εποχή, λίγο τα μίντια, λίγο η προπαγάνδα, λίγο τα σκάνδαλα, έχει λειτουργήσει και όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο και στην Ευρώπη, κατά του συνδικαλισμού και των συνδικάτων. Ναι, είναι η εποχή, δεν είναι εποχή για συνδικάτα τώρα. Δυστυχώς, τότε ήταν αλλιώς τα πράγματα, δηλαδή και εκεί δεν υπήρχαν τα συνδικάτα. Όταν μιλάμε για το Ντίκα, ήταν άγριες δολοφονίες, απαγορευόταν κλπ. Τα συνδικάτα απέκτησαν τη δύναμη και την ισχύ που είχαν κλπ. Επί Ρούσβελτ με την κρίση του 29. Δηλαδή το 29 έγινε αυτή η τρομερή κρίση καπιταλιστική, πείνα στους δρόμους, άνθρωποι να ψάχνουν τα σκουπίδια όπως το βλέπετε και στην ταινία. Το κράχ, έτσι είναι. Το κράχ αυτό, άνθρωποι οι οποίοι, τα τραγούδια του, επίσης μπορούμε να το ακούσουμε, το τραγούδι του Κατσαρού με τις τσέπες αδιανές, άνθρωποι δηλαδή που δεν είχαν μία, είχαν που να πάνε, ούτε ύπνο ούτε φαΐ κλπ, που θυμίζουν τις μέρες μας. Δυστυχώς κανένας δεν το περίμενε. Η διαφορά όμως είναι ουσιαστική, το πως η Αμερική ξεπέρασε το σκόπελο με τον θεωρίες του Keynes, όπου όπως λέει και ο Κωστής ο Καρπόζηλος, ο ιστορικός που έχουμε στην ταινία, που έχει κάνει και την έρευνα, που έχει κάνει και την έρευνα κλπ, είναι μια συστημική απάντηση, δηλαδή δεν είναι κάτι που ανέτρεψε το σύστημα, είναι μέσα στο σύστημα, αλλά ο Ρούσβελτ που ανέλαβε μετά την διακυβέρνηση της Αμερικής έκανε τρομερές επενδύσεις, δημόσιες επενδύσεις, έριξε χρήμα σε δημόσια έργα για να δουλέψει ο κόσμος, να σταματήσει η ενεργεία, να υπάρχει μια ανάκαμψη. Στις δουλειές αυτές επίσης εκεί πάνω αρχίσανε να αναπτύσσονται και τα συνδικάτα, όπου τους άφησε να αποκτήσουν δικαιώματα και εξουσία, να παλεύουν δηλαδή για τα δικαιώματα των εργαζομένων, και ήρθε αυτή η αλλαγή και το ξεπέρασμα της κρίσης. Δηλαδή ο Ρούσβελτ έκανε ακριβώς τα αντίθετα από ό,τι κάνει σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση, και με το κορύφωμα δηλαδή στην Ελλάδα που είναι το πειραματόζω, που να δούνε πού πάνε τα πράγματα. Υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων, κατά όλων των πάντα, δημοσίων. Ξεπουλάνε τα πάντα, το κράτος καμία συμμετοχή σε επενδύσεις για να γίνουν έργα, για να σταματήσει η ανεργία δηλαδή, με αποτέλεσμα την αύξηση της ανεργίας, χωρίς να λύνονται και αυτά τα δικά τους που λένε το χρέος που
που δανειζόμαστε ανεξέλεγκτα και τώρα πρέπει να το πληρώσουμε και εμείς και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και τα δυσέγγονά μας και δεν ξέρω ποιοι άλλοι, το χρέος παρόλα αυτά ανεβαίνει, αλλά κανένας δεν καίγεται το... Ένα New Deal θέλουμε κι εμείς δηλαδή. Εγώ δεν λέω ότι θέλουμε New Deal, θέλουμε ένα τελείως παλιό deal, μια επανάσταση να αλλάξουν όλα τα πράγματα, να τελειώνει η ιστορία. Δηλαδή η κρίση οφείλεται στον καπιταλισμό και δεν σηκώνει πια. Ο Ρούσβελτ τον έσωσε τότε, τον ξανασώσανε και μετά. Τον σώσανε οι Ναζί στη Γερμανία και οι φασίστες στην Ιταλία. Πάλι θα τον ξανασώσουμε. Με New Deal όχι. Αν τελειώνουμε με αυτόν. Το να είναι κανείς επαναστάτης σε μη επαναστατικές συνθήκες είναι ένα ερώτημα που τίθεται και στο ντοκιμαντέρ. Μπορείς να μου το απαντήσεις? Άμα ήξερα την απάντηση θα κέρδιζα $1.000.000. Δεν υπάρχει τέτοια απάντηση. Δεν ήταν έτσι εύκολη απάντηση. Το θέμα είναι κάθε φορά... Η ιστορία βεβαίως λένε ότι επαναλαμβάνεται, αλλά όχι ακριβώς η ίδια, αλλά μετά σαν φάρσα. Η δική μας εποχή μοιάζει με την εποχή του 30, εκεί της ανόδου του φασισμού και του ναζισμού στη Γερμανία και στην Ιταλία. Υπάρχει άνοδος του φασισμού και του ναζισμού και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, όπως βλέπουμε. Το είδαμε στις κάλπες πριν 2 εβδομάδες. Το βλέπουμε στις κάλπες, το βλέπουμε και στην καθημερινότητα πλέον. Έχει αλλάξει λίγο ο αντισημιτισμός, έγινε αντιμουσουλμανισμός, ότι για όλα αυτά είναι οι μουσουλμάνοι και έτσι και είσαι μουσουλμάνος ή αν φοράς και μπούρκα, εκεί είναι πια που φταίς για όλα και εκεί είναι το πρόβλημα και φταίνε... Και προσπαθούν με άλλα μέσα να έρχονται και τραβάνε τον κόσμο. Διότι η διαφορά δηλαδή μιας δικτατορίας που εμείς την έχουμε ζήσει. Εγώ δηλαδή έχω την ηλικία δυστυχώς που την έζησα τη δικτατορία και πώς μπήκε και πώς έφυγε μετά. Και είναι άλλο πράγμα η δικτατορία που είναι μια δύναμη στρατιωτική, ο στρατός που έχει τα όπλα και μπορεί και επιβάλλει τις απόψεις και λέει εγώ αποφασίζω και εγώ διατάζω. Ο φασισμός και ο ναζισμός όμως είναι άλλο πράγμα. Είναι λαϊκό κίνημα. Θέλει να έχει οπαδούς και έχει οπαδούς και είναι ένα κίνημα. Όταν ξεκίνησε ο ναζισμός είναι η μικροαστή που τους παρασύρει στην αρχή με αντικαπιταλιστικά συνθήματα κλπ. Και προχωρημένα και ο Μουσολίνι υποσχόταν ψήφο στη γυναίκα, ισότητα και τέτοια και μόλις μπήκε ξέχασε και την ισότητα, ξέχασε και τα αντιβασιλικά αισθήματα που έλεγε ότι θα φύγει ο βασιλιάς και το βασιλιά κράτησε και ούτε ψήφο έδωσε και ξέρουμε και τι ακριβώς έκανε. Κήρυξε ένα κάρο πολέμου στην Αιθιοπία, στην Ελλάδα κλπ. Σκοτωθήκανε κόσμος για τον εθνικισμό αυτόν τον φανατικό που είχαν οι Ναζί. Ακόμα χειρότερα έχουμε αυτή την εμπειρία. Είναι δηλαδή κρίμα για κάποιους που έχουν μελετήσει και σαν και εμάς που διαβάζουμε λίγο την ιστορία να βλέπουμε να επαναλαμβάνονται αυτά τα πράγματα και να αρχίζουν τώρα να υποστηρίζουν ναζιστικές και φασιστικές οργανώσεις, ας πούμε. Έτσι ακριβώς, και φτάσαμε να είμαστε μετά από χρόνια όλοι με τις τσέπες αδιανές. Κάνουμε βρε φίλοι στην κατάσταση αυτή που χαμένοι πάμε όλοι εδώ στην Αμερική, που από φτώχεια έχει πέσει και δεν βρίσκουμε δουλειά και τα έξοδα δεν βγαίνουν και τραβούμε συμφορά, που από φτώχεια έχει πέσει και δεν βρίσκουμε δουλειά και τα έξοδα δεν βγαίνουν και τραβούμε συμφορά.
Πως θυμάμαι τις ημέρες που είχαμε τα ταλιρά, που έτρωγαμε μπριτσόλες και τώρα τρώμε λαχανά. Πως θυμάμαι τις ημέρες που είχαμε τα ταλιρά, που έτρωγαμε μπριτσόλες και τώρα τρώμε λαχανά. Που πηγαίναμε στους γάμους κι φωνάσαμε ταξί, τώρα πάμε με τα πόδια έξω στην εξοχή. Που πηγαίναμε στο θέατρο κι φωνάσαμε ταξί, τώρα πάμε με τα πόδια έξω στην εξοχή. Τα μούτρα γκρεμασμένα με τις τσέπες αδιανές, περπατούμε μες στους δρόμους μα με σκέψες συλλογές. Με τα μούτρα γκρεμασμένα με τις τσέπες αδιανές, περπατούμε μες στους δρόμους μα με σκέψες συλλογές. Θυμάμαι τις ημέρες που είχαμε τα ταλιρά, που έτρωγαμε μπριτσόλες και τώρα τρώμε λαχανά. Που πηγαίναμε στους γάμους κι φωνάσαμε ταξί, τώρα πάμε με τα πόδια έξω στην εξοχή. Που πηγαίναμε στο θέατρο κι φωνάσαμε ταξί, τώρα πάμε με τα πόδια έξω στην εξοχή. Με τα μούτρα κρεμασμένα με τις τσέπες αδιανές, περπατούμε μες στους δρόμους μα με σκέψες συλλογές. Με τα μούτρα γκρεμασμένα με τις τσέπες αδιανές, περπατούμε μες στους δρόμους, Χούβερ τι μας έκανες. Δεύτερο πρόγραμμα. Ντόκο Νέαρ, ακούσαμε με τις τσέπες αδιανές και σήμερα ακούσαμε και τον Υπουργό να λέει ότι άλλαξε κουρτίνες στο γραφείο του και ότι τελείωσε η κρίση και ότι όλα... Αλεξίσφαιρες όπως λέει και ο Χρήστος εδώ Σιδηρόπουλος, μάλλον κάτι περιμένει. Τέλος πάντων, για επανάσταση μιλάμε εδώ με τον Κώστα Τοβάκα και τον ντοκιμαντέρ του Ταξί Συνειδησία. Έχω κρατήσει επίσης κάτι πολύ ωραίο από τον ντοκιμαντέρ, το κομμάτι των βιβλίων και των εφημερίδων που κυκλοφόρησαν τότε στα συνδικάτα. Λέγανε διάβασε σήμερα ώστε να κυβερνήσεις αύριο. Πιστεύανε πάρα πολύ στη μόρφωση της εργατικής τάξης και στη βαθιά γνώση του Μάρξ, του Έγγελς, του Λένιν. Μάλιστα μεταφράστηκε και το 1920 στη Νέα Υόρκη το κράτος και επανάσταση του Λένιν. Εδώ τι κάνουμε, Κώστα? Αυτό πάντως θα κάνω μια παρένθεση με το διάβασμα. Το συνάντησα πριν από χρόνια, το 1992, που είχα πάει για την ΕΡΤ για ένα ντοκιμαντέρ στην Νότια Αφρική. Εκεί πέρα λοιπόν ακόμα ο Μαντέλα ήταν εξορία, κυβερνούσε, είχε το Απατχάιτ κλπ. Λοιπόν εκεί ανακάλυψα ότι μου λέγανε άνθρωποι δηλαδή από το
Εθνικό Αφρικανικό Κογκρέσο του Μαντέλα, ότι αυτό κάνει. Μπορεί να δουλεύανε άνθρωποι υπηρέτες, υπηρέτριες την ημέρα κλπ. Το βράδυ πηγαίνανε σε διάφορα στέκια τέτοια όπως ο Σπάρτακος, ακριβώς τα ίδια πράγματα με την Αμερική Πολιτιστική Σύλλογη, και διαβάζανε, μελετούσανε, γιατί περιμένανε την επόμενη μέρα της αλλαγής που ήρθε τελικά, θα πρέπει να είναι σε θέση να μπορούν να κυβερνήσουν, να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες της κοινωνίας. Το ίδιο λοιπόν κάνανε και από τότε οι Έλληνες. Ότι πρέπει, σου λέει, εργάτης, δεν δουλεύεις, δεν διαβάζεις, δεν μελετάς, αλλά πρέπει να μελετήσεις. Διάβασε σήμερα για να μπορείς να κυβερνήσεις αύριο όταν θα έρθει η ώρα της εργατικής τάξης. Βλέπουμε ότι βγάζουν μόνοι τους εφημερίδα, οι ίδιοι εργάτες, την οποία τη διακινούν οι ίδιοι εργάτες, τους ίδιους τους εργάτες. Τη λέγανε η φωνή του εργάτη και μάλιστα κάποια στιγμή την μετονομάσανε σε εμπρός, να είναι έτσι λίγο πιο προοδευτικός ο τίτλος, να μην είναι τόσο επαναστατικός. Και ναι, αυτό το κάνανε όχι γιατί είχαν πρόβλημα με τον τίτλο, αλλά γιατί κάποιοι δεν την αγοράζαν, σου λέει εγώ δεν είμαι εργάτης. Είχαν τέτοια προβλήματα ψυχολογικά δηλαδή. Νομίζανε ότι πήγανε στην Αμερική και ότι εκεί είναι, ξέρω εγώ, ναι, ή ξέρω εγώ συνάδελφοι του Ροκφέλερ και δεν ξέρω τι. Και σου λέει εγώ εργάτης είμαι, όχι, εγώ θα γίνω... Το κάνανε λοιπόν εμπρός οι άνθρωποι για να σου λέει τουλάχιστον να μην έχουμε, και μετά να συνειδητοποιήσουν την... Αλλά από ό,τι βλέπουμε, έχω και κάποιες λίστες εκεί των βιβλίων που μεταφράζανε. Βλέπετε και, ας πούμε, υπάρχει ένας τίτλος, το ξεσκλάβωμα της γυναίκας. Από την εποχή ακόμα τότε το διαδίδανε, το εκδίδανε για να μπορέσουν να μελετήσουν και οι γυναίκες ότι πώς θα ξεπεράσουν την κατάσταση, τη θέση την ταξική που είχαν, που ήταν και κάτω και από τον άντρα ακόμα, σε χειρότερη μοίρα. Σήμερα έχουμε ταξική συνείδηση. Δυστυχώς πάμε στα ίδια μοτίβα. Πάλι, αν κρίνουμε από τις εκλογές, δηλαδή υπάρχει μια μειοψηφία που βεβαίως έχει ταξική συνείδηση και ξέρει που ανήκει και ξέρει τι πρέπει να κάνει και ποιος την εκφράζει σε πολιτικό επίπεδο, και υπάρχουν και άλλοι που άγονται και φέρονται, πάνε από εδώ, πάνε από εκεί, πάνε με όποιον τους τάζει διάφορα χωρίς να καταλαβαίνουν, ή όποιος λέει θα τους κρεμίσουμε, θα το μπορδέλω τη Βουλή και όλα αυτά τα γνωστά, νομίζοντας ότι έτσι ξεσπάνε και βγάζουν το άχτι τους χωρίς να βλέπουν δυστυχώς και αυτό, γιατί υπάρχει σήμερα, είναι και ίσως και επίσης δύσκολο να αποκτήσει κάποιος ταξική συνείδηση, γιατί υπάρχουν τα μέσα, τα ΜΜΕ κυρίως, βλέπουμε δηλαδή τι πλήση εγκεφάλου κάνουν, κυρίως η εισβολή, εγώ τη λέω, η εισβολή πραγματικά των ιδιωτικών καναλιών έχουν αλωτριώσει τη συνείδηση του ανθρώπου. Δείτε παράδειγμα κορύφωση, το βλέπουμε αυτό στην Ιταλία με τα Μπερλουσκόνι. Ο Μπερλουσκόνι το κακό που έκανε στην Ιταλία το έκανε πολύ περισσότερο σαν ιδιοκτήτης των μέσων των ιδιωτικών καναλιών που είχε, παρά σαν πρωθυπουργός, που εκεί πέρα από κάτι προσωπικούς νόμους που έβγαλε για τις εταιρείες του, συμφέροντά του, έκανε ό,τι θα έκανε για ένας άλλος καπιταλιστής πρωθυπουργός. Το κακό που έκανε στην Ιταλία είναι την αλλαγή του DNA του Ιταλού, με της κουλτούρας του, δηλαδή, και να βλέπεις εκεί σε έρευνες που κάνουν διάφορες σε εφημερίδες προοδευτικές ότι τα όνειρα, ξέρω εγώ, νέων κοριτσών είναι να γίνουν γλάστρες, να πάνε στη τηλεόραση, να παρουσιάζουν, να χορεύουν, να κάνουν, ή ξέρω εγώ, άλλοι να γίνουν ποδοσφαιριστές, ή άλλοι να γίνουν... Δηλαδή έχουν αρκεί να ξεφύγουν από την ταξική πάλι και την ταξική συνείδηση. Οτιδήποτε άλλο σου πλασάρουν και σου κάνουν πλήση εγκεφάλου κυριολεκτικά. Δυστυχώς το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Joe Hill's best song. Sorry, we almost missed the damn thing. Chorus is, there is power in a band of working folks when we stand hand in hand. That's a power that must rule in every land. One industrial union grand. I'll get you the chorus. There is power in a band of working folks when we stand hand in hand. That's a power
power that must rule in every land. One industrial union grand. Have you got that again? You understand the chorus? Everybody got it now? All right. Oh, would you have freedom from wage slavery and come join the grand industrial band? Oh, would you from misery and hunger be free? Come on, do your share land to hand. And there is power in a band of working folk when we stand hand in hand. And that's the power that must rule in every land. One industrial union grand. Oh, would you have mansions of gold in the sky and live in a shack that's away in the back? Or would you have wings up in heaven to fly and start here with a rack on your back? But there is power in a band of working folk when we stand hand in hand. That's the power that must rule in every land. One industrial union grand. Oh, if you like sluggers to beat in your head, don't organize, all union despise. If you want nothing before you are dead, shake hands with your boss and look wise. But there is power in a band of working folks when we stand hand in hand. That's the power that must rule in every land. One industrial union grand. So come all ye workers from every land and come join the grand industrial band. Then we our share of this earth shall demand. Come on, do your share, lend a hand. There is power in a band of working folks when we stand hand in hand. That's the power that must rule in every land. One industrial union grand. Doc on Air, είμαστε εδώ με τον Κώστα το Βάκα και έχουμε μία κουβέντα για το ντοκιμαντέρ του Ταξί Συνειδησία. Κώστα, έχεις κάνει πάρα πολλές ταινίες, κυρίως ιστορικές και πολιτικές, η αντιφασιστική Ιταλία, η ανάλυση ενός πολέμου, τους λαβύρινθους της τρομοκρατίας, γελάω, θα πω μετά γιατί, το Αφγανιστάν, για την Μεσόγειο, επιλεκτικά λέω μερικά. Είσαι έτσι ένας πολύ δραστήριος άνθρωπος, δούλευες και με την ΕΡΤ αρκετά, έχεις δουλέψει και στο Sky. Τώρα κάποια σχέδια θα μας πεις για το τι... Τώρα δυστυχώς δεν υπάρχει υποστήριξη, γιατί το κακό με εμάς τους σκηνοθέτες είναι ότι αυτή η τέχνη, δηλαδή ο κινηματογράφος, θέλει χρήματα. Διαφέρει από όλες τις άλλες τέχνες που ξέρω εγώ, είσαι ποιητής, παίρνεις ένα κομμάτι χαρτί και ένα μολύβι και γράφεις. Ζωγράφος άντε λίγο παραπάνω με να ζωγραφίσεις δηλαδή κλπ. Εδώ θέλεις χρήματα για να κάνεις την ιστορία, γι' αυτό πάντα είχαμε κάποια κανάλια κυρίως που η τηλεόραση βοήθησε και σε πολλές άλλες χώρες έξω τον κινηματογράφο, γιατί η τηλεόραση είναι ο κινηματογράφος, στηρίζεται στην εικόνα. Και περισσότερες από αυτές τις δουλειές τις έχω κάνει για την ΕΡΤ. Κανένα άλλο κανάλι ιδιωτικό δεν ενδιαφέρεται για τον πολιτισμό κλπ. Είναι τα συμφέροντα, δεν τον ενδιαφέρει. Δηλαδή τα ιδιωτικά κανάλια που κακώς τα λέμε ιδιωτικά, πρέπει να το κανονικά να τα λέμε εμπορικά. Οτιδήποτε το πρόγραμμα, ο στόχος του κάθε προγράμματος είναι να προσελκύσει διαφημίσεις για να πάρει χρήματα. Το εμπόριο δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει. Ή εδώ στην Ελλάδα έχουν και άλλα ας πούμε ιστορίες μπλεγμένα, τα διαπλεκόμενα συμφέροντα, χρησιμοποιούν τα κανάλια για πίεση, για να πάρουν έργα για άλλες, οι ίδιοι οι ιδιοκτήτες τους δηλαδή, για να πάρουν έργα κάπου αλλού δημόσια από το δημόσιο και του χτυπάνε την κυβέρνηση ή την αφήνουν ή την ευλογάνε ας πούμε, για να όταν τους πάνε τους κάνουν τα χατήρια.
Από αυτές τις δουλειές προσπάθησα πάντα να κάνω πράγματα τα οποία εμένα με συγκινούσανε, με ενδιαφέρανε, να ξεφύγω από τα τετριμένα και να πάω πίσω από την βιτρίνα, από αυτά που μας μαθαίνανε και νομίζαμε ότι έτσι είναι τα πράγματα, να δούμε κάπως αλλιώς την ιστορία. Έτσι έκανα, ας πούμε, η ανάλυση ενός πολέμου. Ξεκινάω με τη δικαιολογία του επαιτειακού που είχε η ΕΡΤ κάθε 28 Οκτωβρίου να παίζει ένα επαιτειακό. Κάνω και εγώ μια πρόταση, λέει εντάξει, κάνει το. Να αναλύσω τον πόλεμο. Αλλά στην ουσία η ανάλυση είναι του φασισμού. Τι είναι ο φασισμός, ποιος τον έκανε τον πόλεμο, ο Μουσολίνι. Τι ήταν ο Μουσολίνι, φασίστας. Τι είχαμε εμείς εδώ και εμείς φασίστες εδώ πέρα, το Μεταξά. Τι είναι ο φασισμός, γιατί κάνει πόλεμο, τι είναι, ξέρω εγώ, τελειώνει ο πόλεμος, λέμε νικήθηκε ο φασισμός, τελειώσαμε το φασισμό. Όχι, λέμε, δεν τελειώσαμε το φασισμό. Ο φασισμός έχει άλλο πρόσωπο σήμερα, είναι οι πολυεθνικές, είναι αυτό, είναι εκείνο. Είχε μια ιστορία, η οποία βεβαίως τότε είχε μια πολύ ωραία κριτική η ταινία από τις προοδευτικές εφημερίδες, από τις δεξιές, είχε θάψιμο. Λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα, τι βάζει η ΕΡΤ, τι μας λέει τώρα ότι ο Μεταξάς δεν είπε το όχι, ότι αυτά, τι είναι αυτά κλπ. Υπήρχαν και άλλες δουλειές, όπως πριν χαμογέλασες για την Τρομοκρατία, η οποία είναι μια σειρά που ήμουν ο πρώτος και πριν και από τη ΡΑΕ που έκανα και βρήκαμε αυτούς τους ανθρώπους για τις ερυθρές ταξιαρχίες στην Ιταλία, να δούμε αυτό το φαινόμενο, τι είναι, τι κάνουν, μια και είχαμε και εμείς ένα αντίστοιχο εδώ πέρα με την 17 Νοέμβρη. Για να δούμε, λοιπόν, κάναμε αυτή τη δουλειά και δυστυχώς δεν έπαιξε ποτέ. Και δεν είναι η μόνη, είναι και άλλα που δεν έχουν παίξει. Ότι έγινε μια παρουσίαση της ταινίας της Οριέα στο στούντιο ΣΕ στην ΕΡΤ, όταν ήμασταν στο ραδιομέγαρο. Είχε γίνει και μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, ήταν και ο κύριος Κατρούγκαλος, αν θυμάμαι καλά, ήταν ένα πολύ ωραίο πάνελ. Ξεκίνησε να παιχτεί τηλεοπτικά, γι' αυτό γέλασα πριν, και από δικό μου λάθος έφαγα το τελευταίο επεισόδιο και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι μου λες άντε τώρα να περιμένω πάλι 30 χρόνια να παιχτεί πάλι σειρά, και όντως αυτό έχει γίνει. Δίνω υπόσχεση ότι άμα ξανανοίξουμε την ΕΡΤ θα είναι από τις πρώτες σειρές που θα παίξουμε. Το ακούς, Χρήστο, και εσύ, έτσι? Να σε καλά, πρέπει να ακούν την εκπομπή τα παιδιά μου, γιατί δεν ξέρω που θα ζω. Θα μας πεις για το... Επιμένω εγώ για το τωρινό σχέδιο που έχεις κάτι στο μυαλό σου. Έχουμε, γιατί πιστεύω ότι αυτή η κρίση δηλαδή μας βάζει μπροστά στο να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα. Δεν μπορούμε τώρα εμείς να μιλάμε περί ανέμων και υδάτων όταν το σπίτι μας καίγεται. Όλη η κοινωνία, δηλαδή, και είδα ότι απάντηση σε αυτό όλο το πρόβλημα, την πιο ολοκληρωμένη, την πιο σφαιρική, την πιο έτσι μεστή, τη δίνει ο Νίκος Ομπογιόπουλος στο βιβλίο του, είναι ο «Καπιταλισμός ηλίθεια», που λέει ότι πίσω από όλη αυτή την κρίση και την ιστορία δεν υπάρχει καμιά χρηματοπιστωτική, το ένα το άλλο, τα δάνεια που πήραμε, και αυτά είναι παραμύθια για τις χαλιμάς. Από πίσω είναι ο καπιταλισμός, ο οποίος τώρα στην κρίση εδώ στην Ελλάδα μετά το 2009 κερδίζουν. Κάποιοι κερδίζουν σήμερα χρήματα. Τα μαζεύουν, τα συγκεντρώνουν, τα παίρνουν από κάποιους άλλους που είχαν κάποια ελάχιστα και παράλληλα γυρίζουν την κοινωνία όχι απλώς κάποια χρόνια πίσω, αλλά στον περασμένο αιώνα, και ίσως θα τον πάνε και ακόμα παραπίσω αν δεν υπάρχει αντίδραση. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένα δικαίωμα, ανασφάλεια παντού, δεν ξέρεις τι σου γίνεται, τι σε περιμένει. Οι τράπεζες παίρνουν τα σπίτια, όπως μου το έλεγε μια διευθύντρια τώρα μιας τράπεζας που και εγώ χρωστάω, ότι το σύστημα είναι θα τα πάρει τελικά η τράπεζα τα σπίτια και απλώς να μην σε πετάξει στον δρόμο, θα πληρώνεις ένα νίκη. Θα γίνει μια συμφωνία να πληρώνεις ένα νίκη για το σπίτι που το είχες, θα το χάσεις και θα πληρώνεις και νίκη από πάνω. Ναι, το άκουσα κι εγώ. Δηλαδή αυτό είναι το σχέδιό τους και θα γίνει όπου να είναι δηλαδή. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό το βιβλίο πρέπει να γίνει ταινία. Υπάρχει οπτικό υλικό, γιατί η ταινία είναι πάνω απ' όλα, πιστεύω, εικόνα και βεβαίως και ο ήχος και όλα, αλλά η εικόνα θα δώσει ακόμα μεγαλύτερη έτσι
κίνητρο, ας πούμε, και δημοσιότητα και τροφή για σκέψη στον κόσμο. Και βεβαίως, γιατί και ο Μπογιόπουλος έχει, ας πούμε, αυτή την ικανότητα, οτιδήποτε λέει, να μην λέει μια άποψη απλώς δικιά του που την πιστεύει και την υποστηρίζει, ό,τι λέει να το αποδεικνύει με στοιχεία. Και το βιβλίο αυτό πιστεύω θα είναι, και αν υπήρχε η ΕΡΤ, ή δεν ξέρω τώρα με την ΕΡΤ Open, η ΕΡΤ Open ακόμα καλύτερα, γιατί η ΕΡΤ θα είχαμε σίγουρα προβλήματα. Με την ΕΡΤ Open που δεν έχουμε τέτοιες, είναι ελεύθεροι, όντως είμαστε ελεύθεροι. Ανοιχτοί σε όλες τις συνεργασίες, έστω και αυτοδιαχειριζόμενοι, με τις τσέπες αδιανές βέβαια, αλλά μπορούμε να βοηθήσουμε με άλλο τρόπο, με δουλειά, με αλληλεγγύη. Να γίνει, εγώ πιστεύω, αυτή η ταινία θα πρέπει να θα είναι, αν η ταξισυνειδησία ήταν κάτι που αφορούσε το παρελθόν, μια άγνωστη πλευρά που δεν την ξέραμε κλπ. Εδώ αφορά το δικό μας, το παρόν και το μέλλον, το δικό μας και των παιδιών μας. Το εύχομαι από καρδιάς. Να το βάλω. Come all you good workers, good news to you I'll tell, of how the good old Union has come in here to dwell. Which side are you?
Which Side Are You On, από την Natalie Merchant, που έχει γράψει και το τραγούδι, που έχει διασκευαστεί σε διάφορες εκδοχές. Ακούσαμε την πρώτη, θα ακούσουμε και την τελευταία, την πιο επαναστατική. Με ποια πλευρά λοιπόν είσαι, Κώστα Βάκα? Εγώ νομίζω ότι είσαι με τη σωστή πλευρά, αυτό μας έχεις αποδείξει με τη στάση σου. Να πω και δημόσια ένα μεγάλο ευχαριστώ που είσαι δίπλα μας από την πρώτη στιγμή και σαν παρουσία, αλλά και με τα έργα σου, τα οποία μας τα έχεις δώσει αφιλοκερδώς στη δύσκολη εποχή που ζούμε και τα έχουμε παίξει όλα από την R3, τα παίζουμε ακόμα και αυτή τη στιγμή. Ειλικρινά ευχαριστούμε, είσαι από τους λίγους, θα το πω πάλι, εσύ, ο Νίκος ο Θεοδοσίου, ο Ροβίρος ο Μανθούλης, εντάξει μην ξεχάσω βέβαια και άλλους, αλλά είστε τρεις χαρακτηριστικοί σκηνοθέτες και άνθρωποι με κεφαλαία όλα τα γράμματα που ξέρετε με ποια πλευρά είστε, και εύχομαι να είσαι πάντα μαζί μας και δίπλα μας και να φτιάχνεις πάντα τόσο ωραίες ταινίες. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε που ήσουν εδώ. Κλείνω με την ευχή να είμαστε όλοι καλά, μαζί, αλληλέγγυοι. Καλή επανάσταση από την Τέπη Βρετού, το Χρήστο Σιδηρόπουλο. Ανανεώνουμε το ραντεβού του Dog on Air για την επόμενη Τρίτη. Scab, or will you be a man? Which side are you on?